Είμαστε με τον πρόεδρο της κοινότητας Αλβανίας στη Λέσβο, Ελμπάν Ντερβισμπέχαη. Αντικείμενο αυτής της συνέντευξης είναι ο σύλλογος που ιδρύθηκε πρόσφατα και ο στόχος του. Ο σύλλογος μας δημιουργήθηκε τον Νοέμβριο του 2021. Ήταν μια ανάγκη της κοινότητάς μας, μετά από 32 χρόνια μετανάστευσης πλέον, να ενωθούμε όλοι μαζί και να συνυπάρξουμε μεταξύ μας, διατηρώντας τα ήθη και τα έθιμά μας, τη μητρική μας γλώσσα και τις εθνικές μας ερωτές και οτιδήποτε μας συνδέει με την ιδιαίτερη πατρίδα μας. Και αφού καταφέραμε και δημιουργήσαμε τον σύλλογό μας και ήρθαμε κοντά ο ένας με τον άλλον, συζητήσαμε τις δυσκολίες ή είχαμε αντιμετωπίσει από την αρχή της μετανάστευσης εδώ και τι ανάγκες είχαμε ως αναπόσπαστο κομμάτι της τόπιας κοινωνίας πλέον. Η χρονιά που μας πέρασε ήταν πολύ δημιουργική και ταυτόχρονα πολύ προκλητική για εμάς. Ενσωματώσαμε τις δυνάμεις μας με την τόπια κοινωνία και την τοπική αυτοδιοίκηση και πλέον πορευόμαστε παράλληλα και με τα κοινά δρόμενα του νησιού μας, λαμβάνοντας ενεργά δράση στις ανάγκες που παρουσιάζονται στον τόπο που ζούμε και μεγαλώνουν τα παιδιά μας. Η πρώτη δράση της κοινότητάς μας ήταν η άμεση βοήθεια με είδη πρώτης ανάγκης για την πυρόπληκτη μητέρα με δύο παιδιά στην περιοχή Λαγάδα. Μία από τις επεμβατικές μας δράσεις είναι η άμεση ανταπόκριση της κοινότητάς μας στις καταστροφικές φωτιές το καλοκαίρι που μας πέρασε, που έπληξαν το νησί μας. Μια ομάδα ανδρών από την κοινότητά μας δραστηριοποιήθηκε εθελοντικά δίπλα στους πυροσβέστες στην περιοχή του Πολυκνήτου και παλέψαν επί ώρες μέχρι να σβήσουν τις φωτιές και προσφέραν τρόφιμα και νερά στο πυροσβεστικό σώμα που πάλευε επί μέρες με τις φωτιές. Αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία με το εργατικό κέντρο, μαζεύουμε ήδη πρώτης ανάγκης για τους σεισμόπληκτους σε Τουρκία και Συρία. Η αλβανική κοινότητα είναι και θα είναι παρόν σε οτιδήποτε ανάγκη χρειαστεί για τους συμπολίτες μας. Το πιο αξιοσημείωτο κατόρθωμα του Συλλόγου μας για το 2022 ήταν η ολοκλήρωση με επιτυχία της μεγαλύτερης επιθυμίας και ανάγκης όλων των συμπατριωτών μου όλα αυτά τα χρόνια. Η δημιουργία του αλβανικού σχολείου Γκέρχ Φίστα, όπου διδάσκεται πλέον η μητρική μας γλώσσα και στα παιδιά μας που έχουμε γεννήσει και μεγαλώνουμε εδώ. Εδώ επιτρέψτε μου να εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου και να ευχαριστήσω και δημόσια όλους όσους μας υποστηρίξαν και βοηθήσαν εμπράκτως μέχρι που το αλβανικό σχολείο πήρε σάρκα και οστά. Ευχαριστώ εκ μέρους όλων των συμπατριωτών μου. Πού έχει έδρα το σχολείο σας? Φιλοξενείται στο δεύτερο εγγέλ Μυτιλήνης. Αυτοί που ενδεχομένως δεν έχουν γραφτεί αλλά θέλουν να γραφτούν, σε ποιους μπορούν να απευθύνονται? Στη σελίδα τη δικιά μας που έχει ο σύλλογος ο δικός μας, η κοινότητά μας, η κοινότητάς μας και μπορούν εύκολα και τις μέρες που ήδη λειτουργεί το δικό μας το σχολείο. Κάθε Σάββατο από 5 μέχρι 8. Πόσοι μαθητές φιλοξενούνται στο σχολείο? Ήδη αυτή τη στιγμή στη Μυτιλήνη υπάρχουν 69 μαθητές και επίσης εμείς έχουμε ανοίξει ένα δεύτερο τμήμα στο Πλωμάρι της Λέσβου με 12 μαθητές. Το επόμενο διάστημα προσπαθούμε και νομίζω ότι θα καταφέρουμε με τη βοήθεια που μας έχουν δώσει να ανοίξουμε και τρίτο τμήμα της εκμάθησης της αλβανικής γλώσσας στην Αγιάσου. Ποια είναι τα προβλήματα που είχατε αντιμετωπίσει όταν είχατε έρθει στην Ελλάδα και ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε σήμερα? Με το πέρασμα των χρόνων στην Ελλάδα γενικότερα και ειδικότερα και στο νησί μας, η μεταναστευτική πολιτική και η ανθρώπινη συμπεριφορά ως μπρος στους οικονομικούς μετανάστες, όπως είμαστε εμείς, δεν ήταν ιδιαίτερη φιλική και στην αρχή αντιμετωπίζαμε στο έπακρον ρατσιστικές συμπεριφορές και διακρίσεις. Τώρα συνεχίζουν να υφίστανται ακόμα, όχι όμως με στον ίδιο ρυθμό ή σε ίδιο βαθμό. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα σε πανελλαδικό επίπεδο που αντιμετωπίζουν σήμερα, ίσως και πιο έντονα από ποτέ οι συμπατριώτες μου, αλλά και όλοι οι μετανάστες στην Ελλάδα, είναι οι δύσβατοι μεταναστευτικοί νόμοι που είναι σε ισχύ σήμερα και παιδεύουν τους μετανάστες με τις άδειες παραμονής τους ακόμα και μετά από 32 χρόνια που ζούμε και συνεισφέρουν στην ανάπτυξη της οικονομίας της Ελλάδας. Είναι απαράδεκτος ο νόμος της απόκτησης της ηθαγένειας στην Ελλάδα εν έτη 2023. Απαράδεκτος. Η νυν κυβέρνηση πρέπει να λάβει στα σοβαρά υπόψη το μεταναστευτικό κομμάτι και να δημιουργήσει καινούριους νόμους
βασισμένο στο ευρωπαϊκό δίκαιο μετανάστευσης και στην οικονομική εικόνα της Ελλάδος. Χάνουν οι άνθρωποι την άδεια παραμονής τους για τα εξωφρενικά εισοδήματα που απαιτεί ο νόμος, που στην πράξη δεν υφίστανται τα εισοδήματα αυτά από το κράτος και σε παγκόσμιο επίπεδο λόγω πανδημίας. Έχουν καταργήσει άδειες παραμονής μακροπρόθεσμες και καταλήγουμε μετά από 32 χρόνια να είμαστε στο ίδιο σημείο μηδέν. Η ηθαγένεια ούτε λόγος. Πανεπιστημιούχος που πρέπει να είναι κάποιος για να ανταποκριθεί στη τράπεζα θεμάτων της απόκτησης ηθαγένειας στην Ελλάδα. Το αμέσως επόμενο που συνδέεται άμεσα με την ηθαγένεια είναι και το συνταξιωτικό στην Ελλάδα. Απαράδεκτο να έχουν δουλέψει και πληρώσει φόρους οι μετανάστες, το ίδιο με τους Έλληνες πολίτες, και όταν έρθει η ώρα να πάρουν μειωμένη σύνταξη στην Ελλάδα ως μετανάστες. 32 χρόνια να εργάζεται κάποιος νόμιμα στην Ελλάδα, να πληρώσει φόρους εξίσου με τους Έλληνες πολίτες και στο τέλος να παίρνει σύνταξη μειωμένη επειδή δεν έχει πάρει την ηθαγένεια. Παρόλο που ζει και εργάζεται 32 χρόνια νόμιμα στην Ελλάδα. Η κάθε κυβέρνηση πρέπει να τα λάβει σοβαρά υπόψη τα θέματα αυτά. Οι μετανάστες σε κάθε χώρα είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ντόπιας κοινωνίας και οικονομίας ενός κράτους. Μην ξεχνάμε ότι η δεύτερη γενιά που έχουν γεννηθεί εδώ θα είναι οι μελλοντικοί ψηφοφόροι στα πολιτικά δρόμενα της Ελλάδος. Μπορεί στην αρχή όταν ήρθαμε στην Ελλάδα να δουλεύουμε, κυρίως αγροτικές δουλειές, όμως τώρα έχουμε εξελιχθεί. Τα παιδιά μας πηγαίνουν σε ελληνικά πανεπιστήμια, πλέον η πλειοψηφία από εμάς εργάζεται στις τουριστικές επιχειρήσεις. Έχουν γίνει διαχειριστές εκτάσεων γης, έχουν θέσεις στις δημόσιες υπηρεσίες, μέχρι και δάσκαλοι στα ελληνικά σχολεία έχουν γίνει. Και κάντε εικόνα στις επόμενες δεκαετίες πώς θα εξελιχθούμε παράλληλα με τον ελληνικό λαό. Πόσα είναι τα μέλη στην κοινότητα και γενικότερα πόσος είναι ο πληθυσμός των Αλβανών στο νομό Λέσβου, έχουμε κάποια εικόνα? Βάσει τη τελευταία καταγραφή από την περιφέρεια, υπήρχαν περίπου 4.500 μετανάστες, Αλβανοί μετανάστες, σε Λέσβο και Λίμνο. Άρα είναι περίπου 3.500 Αλβανοί μετανάστες εδώ στη Λέσβο. Βέβαια, ο αριθμός του αλλάζει καθημερινώς λόγω μετανάστευσης σε άλλες χώρες της Ευρώπης ή και σε Αλβανία. Υπάρχουν δηλαδή αρκετοί συμπατριώτες σας που φεύγουν δηλαδή από τη Λέσβο και πάνε σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες για οικονομικούς λόγους ή πίσω στην γενέτειρά τους? Βεβαίως υπάρχουν, μπρος στη Γερμανία κυρίως, για τους λόγους που προαναφέραμε, θέμα καρτιών, αντιμετώπισης και οικονομικούς λόγους, λόγω ότι η μισθή είναι πιο αυξημένη από ό,τι υπάρχουν εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε εικόνα για το πώς είναι καταναμημένος το νησί, δηλαδή αν οι περισσότεροι ζουν στην πόλη ή στα χωριά, έχουμε κάποια εικόνα? Γιατί προηγουμένως είπατε ότι θα ανοίξετε σχολεία στο Πλωμάρι, σε Αγιάσο, που σημαίνει ότι ο πληθυσμός είναι αρκετός και στα χωριά. Βεβαίως υπάρχει πληθυσμός σε πολλά χωριά. Στο Πλωμάρι ήδη έχουμε ανοίξει σχολείο, το τμήμα. Λειτουργεί κανονικά εδώ και 2,5 μήνες. Στην Αγιάσο είχε αρκετό κόσμο συμπατριώτες. Υπάρχουν στην Καλονία, είναι μεγάλο αριθμός που ζει εκεί, είναι η επόμενη κίνηση δικιά μας για να ανοίξουμε και εκείνο σχολείο και εξίσου υπάρχουν και πέτρα μόλυβο άναξο. Ένας μεγάλος αριθμός συμπατριώτων υπάρχουν και σε αυτές τις περιοχές, οι οποίες το άνοιγμα του σχολείου θα είναι μάλλον το επόμενο χρονική σχολείο. Με τι επαγγέλματα ασχολούνται κατά κύριο λόγο? Στην αρχή, όταν ήρθαμε το Λέσβο για την νόμο Λέσβο, υπήρχαν ο περισσότερος αριθμός ήταν σε αγροτικές δουλειές. Αλλά μετά, με το πέρασμα του χρόνου, έχουν εξελιχθεί. Ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού μας είναι στις τουριστικές, αλλά και σε οικοδομικές εργασίες. Ένας μεγάλος αριθμός έχουν δικές τους επιχειρήσεις σε όλη τη Λέσβο, κυρίως εδώ στην πόλη της Μυτιλίνης. Καταλήγοντας, τι θα θέλατε να τονίσετε? Εμείς είμαστε εδώ, ενεργοί, να προσφέρουμε στο νησί μας. Δημιουργούμε τώρα και την ομάδα άμεσης επέμβασης στις έκτακτες καιρικές συνθήκες που θα παρουσιάζονται στο νησί μας κατά καιρούς. Και είμαστε ανοιχτοί να συνεργαστούμε με όλους τους φορείς του νησιού μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους που μας υποστηρίζουν, από τον κύριο Δήμαρχο της Μυτιλίνης, τον κύριο Κίτελη,
μέχρι τον διευθυντή του σχολείου που μας έχει παραχωρήσει την αίθουσα για την εκμάθηση της μητρικής μας γλώσσας. Ευχαριστώ πολύ και εσάς που μας δώσατε την ευκαιρία να ακουστεί η δράση μας, οι ανάγκες μας ως κοινότητα. Ευχαριστούμε πολύ και καλές επιτυχίες και σε εσάς. Να είσαι καλά.